Ρε εσύ τώρα τους παράλληλες ένα πολύ ωραίο podcast. Οκ, καλή φάση. Ω, καλώς τον Γιώργο. Αυτή τη χρονιά, πιθανόν, μάλλον, δεν ξέρουμε. Έγινε δουλειά. Πού είσαι, φίλε? Πού μας έρχεσαι? Από δουλειά. Πώς πήγε αυτό? Εντάξει, δεν πήγε πολύ καλά, αλλά εντάξει, καλά είναι. Ναι, τι να κάνουμε, δεν πειράζει, όλα καλά. Τι έγινε εσείς, γιατί λέγατε? Για podcast ρε φίλε. Απλά, επειδή μπορούμε. Τι? Κάτι τώρα που είδα την προηγούμενη εβδομάδα και του το εξηγούσα τώρα. Τι ήταν? Εντυπώσεις και αυτά διάφορα. Την αρχαία Ελλάδα φάση είχε να κάνει ρε φίλε, εντάξει. Μια νέα σειρά που δεν θα την ξεχάσετε έτσι απλά. Γιώργο, ρε εσύ. Πάλι κοιμήθηκε ρε μαλάκα. Πάλι κοιμήθηκε ρε μαλάκα. Τι φάση ρε μαλάκα? Πού είναι? Τι εστία? Δεν ξέρω ρε φίλε. Όμα τον δύο. Ρε Πού μάγκες. είμαστε? Τι γίνεται? Ρε παιδιά να σας πω. Δεν πάμε και για κανένα podcast. Έτσι όπως είμαστε. Πού είμαι? Ελάτε παιδιά, φύγαμε. Χτύπα λίγο. Μπορεί απλά να μην χτυπήσει Ναι, λάμπη. κάτσε έτσι. Ποια πάμε? 3, 2, 1, πάμε! Ρε εσύ τις παράλληλες ένα πολύ ωραίο podcast. Αλήθεια! Κι όμως, να το δείτε! Εμείς δεν θα το γυρίσουμε σήμερα όμως. 3, 2, Πας έτσι, τσάκι ρε. εσύ που πας. Δεν Εγώ φίλε πιάστηκα. με ροκάματο δεν έχει τελειώσει. Πληρωνόμαστε για αυτό που κάνομαστε, για αυτό που Ναι, κάνουμε. βέβαια, βέβαια. Αυτό έπρεπε να πείσουμε. Είναι αυτό? Κάμερα! Αυτό.